Play it like a drum. Εντάξει, δεν χρειάζεται η στίχη να είναι βαθιστόχαστη, αλλά play it like a drum. Τι play it like a drum? Έλα Χριστοφόρου, έλα Καραφώτης. Έλα το 2002. Ήθελα κάτι ελληνικό, εγώ δεν έλεγα ότι ήθελα κάτι ελληνικό. Οκ, ήθελα αυτό. Όχι. Αυτή είναι ναυσικά. Είναι η ναυσικά που έλεγε κάνω όνειρα για τις μέρες που θα έρθουν. Πώς έρχεται από πίσω το production. Έλα τα vocals, πάμε. Εδώ είμαστε. Ουι. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο εδώ στο Καρβουνάκι. Είμαι ο Αναστάσης, για όσους δεν με γνωρίζουν, μένω εδώ στην Κοπενχάγη 7 χρόνια τώρα. Και τα βασικά μου χόμπι είναι τα ταξίδια και η Eurovision. Γι' αυτό είμαστε σήμερα εδώ. Μπορεί να μην ανεβάζω τόσο συχνά βίντεο πλέον, ανεβάζω κυρίως TikTok και Instagram, οπότε βρείτε με. Αλλά πάντα σε αυτό το κανάλι θα ανεβαίνουν βίντεο για το Eurovision. Φέτος η Eurovision σεζόν ξεκινάει έτσι πολύ νωρίς, προσδόκητα νωρίς, Ιανουάριο για την Ελλάδα. Γιατί μετά από πάρα πολλά χρόνια, 20 κάτι χρόνια, έχουμε ανοιχτό εθνικό τελικό. Δεν θυμάμαι πότε ήταν η τελευταία φορά που είχαμε κάτι τέτοιο, ήμουν αγέννητος. Not. Νομίζω ήταν κάπου το 2002-2003, τότε με Μαντό, Ρακιτζή, Αγαπώ εσύ GPO, Peggy Zina ήταν playback. Το μόνο που έχω να κάνω είναι να γελάσω. Μετά από πολλά χρόνια με απευθείας αναθέσεις, έτσι λίγο... πώς να το πω τώρα να μην... αμφισβητήσιμες και κατανόητες. Μερικές αναθέσεις που βγάζανε νόημα, όπως πέρυσι με τη Μαρίνα μας. Και μετά από μερικές χρονιές με κάτι σαν τελικούς που είτε διαλέγαμε το τραγούδι, είτε τελικούς με 2-3 ονόματα. Επιτέλους φέτος θα έχουμε έναν normal εθνικό τελικό, όπου όλοι οι καλλιτέχνες μπορούσαν να δηλώσουν συμμετοχή ανεξάρτητα από την εταιρεία, ανεξάρτητα από το πόσο μεγάλη, γνωστή ή άγνωστη είναι. Κατά τη γνώμη μου έτσι πρέπει να είναι. Εκτός κι άμα, δεν ξέρω, η ΕΡΤ θέλει να στείλει ξανά την αναβίση. Σε περίπτωση που... Μη μακρηγορούμε, γιατί από ό,τι έχω δει θα έχουμε 12 τραγούδια στον εθνικό τελικό, ή τουλάχιστον έτσι είχαν πει. Είμαι Eurofan, οπότε ξέρω λίγο πολύ τι να περιμένω, αλλά απ' την άλλη με την Eurovision ποτέ δεν ξέρεις. Περιμένω σίγουρα την Ευαγγελία, που πραγματικά κάθε χρονιά προσπαθεί η κοπέλα να εκπροσωπήσει την Ελλάδα και ο ήχος της είναι έτσι πολύ Eurovision friendly, αλλά πέρα από αυτήν που την έχω ψηλό στα σίγουρα, ελπίζω, πέρα από αυτήν δεν έχω ιδέα ποιος μπορεί όντως να είναι. Πάμε να δούμε μαζί. Ποιος είναι ο Άντι Νίκολας, δεν το ξέρω. Αλλά ωραία φωνή, μπράβο. Έτσι, κάτι έχει αυτή η μπαλάντα, αλλά δεν με έχει κρατήσει. Βαριέμαι. Αυτή η Barbs είναι μια βαρβάρα αργυρίου, κάτι που ήταν σε κάτι voice, σε διάφορα reality έχει πάει αυτή. Και τη συγκρίνουν πάρα πολύ με Billie Eilish, το οποίο και εμφανισιακά αλλά και με αυτό που ακούω καταλαβαίνω γιατί. Αλλά απ' την άλλη, οκ. Καλή φάση να σε συγκρίνουν με την νούμερο 1 τραγουδίστρια αυτή τη στιγμή. Okay. Οκ. Μ' αρέσει. Πολύ ωραία φωνή. Και ωραίο, πολύ ωραίο production. Πολύ ωραίο. Αυτό θέλω να ακούσω κι άλλο, ας πούμε. Αχ, μπορώ και τα ακουστικά εδώ. Ευαγγελία, πάμε να δούμε Ευαγγελία. Το ξέρω ότι θα είναι εκεί η Ευαγγελία. Και έχει και νομίζω την ίδια ομάδα με την Σάτι λίγο πολύ. Όχι, όχι. Σε με νέα Ευαγγελία τύπου Μαρίνα. Θυμίζει λίγο Waka Waka, λίγο... Τι κάνει το Euro, κάνουμε την Eurovision.
Κάτι μου θυμίζεται μεταξύ, δεν ξέρω τι μου θυμίζει. Κάτι. Δεν τρελάθηκα, δεν τρελάθηκα. Δεν ενθουσιάστηκα, ρε Ευαγγελία. Χάθηκε να είναι κάτι έτσι λίγο τύπου φωτιά. Αυτή είναι ναυσικά. Είναι η ναυσικά που έλεγε κάνω όνειρα για τις μέρες που θα έρθουν. Πόσα χρόνια πριν. Τι ήτανε Alter, υπάρχει αυτός ο σταθμός, δεν ξέρω. Unhurt me. Κάτι λέει. Κάτι λέει. Γενικά πολύ καλό επίπεδο. Δηλαδή δεν έχω ακούσει κάτι χάλια μέχρι στιγμής. Δεν έχω ακούσει κάτι που να με wow, αυτό είναι. Ίσως το Sirens. Το Sirens πολύ ωραίο. Άιντε, αλέ, αλέ, αλέ. Γιατί τώρα αυτό μ' αρέσει λίγο. Δεν το περίμενα. Μ' αρέσει που έχει το πιτάκι και δίνει, δεν είναι ότι το βάζει έτσι σε για λίγο. Α, όχι. Όχι, όχι. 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 Μ' αρέσει και δεν μ' αρέσει και μ' αρέσει και μετά δεν μ' αρέσει και... Θάνος Λάμπρου τύπου ανερχόμενο αστέρι της Πάνη και καλά έτσι η ροκιά. Οκ. Όχι, δεν ξέρω, δεν με ενθουσιάζει, αλλά οκ. Μάλιστα, το ακούσαμε και αυτό. Δεν ξέρω, κάπως θέλω λίγο πιο πολύ ελληνικά να ακούσω. Να πεις εντάξει στο ροκ, περιμένεις να ακούσει ελληνικά, όχι, αλλά γενικά λέω ότι ελληνικά μόνο λίγο η Ευαγγελία κάτι βάλε, πάρε, πιάσε, δώσ' το. Πάμε στο επόμενο. Καφεδάκι, γιατί άγχος πολύ. Τώρα έχω αρχίσει να συνειδητοποιώ ότι ένα από αυτά τα τραγούδια θα πάει Eurovision και λίγο, κάπως λίγο άγχος. Θέλω να έχουμε κάτι καλό φέτος, ρε παιδιά. Δηλαδή μετά από τη Μαρίνα. Μετά από τη Μαρίνα δεν γίνεται να στείλουμε μια πατάτα. Μαρίνα. Ποιος είναι αυτός ο Ρίκι? Έλα, Harry Styles. Μ' αρέσει. Κάτι έχει να πει. Μην είναι one note μόνο φοβάμαι, αλλά... Κάτι τέτοια τραγούδια με κάνουν να σκεφτώ ότι είναι πολύ σημαντικό πώς θα το παρουσιάσουν. Δηλαδή αυτό έχει ένα τσιφάν και ένα happy στοιχείο που μπορεί με μια ωραία σκηνική παρουσία να κάνει τη διαφορά. Μόνο μην βάλουν ένα σανσέρ στη μέση, δεν ξέρω, γιατί είναι και Φωκάς Ευαγγελινός, μπορεί να έχει κάτι τέτοιες ιδέες. Έλα Χριστοφόρου, έλα Καραφώτης, έλα το 2002. Έλα και Φλογέρα. Οκ, ενδιαφέρουσα πρόταση. Κάτι ήθελε να πει. Ήθελα κάτι ελληνικό, εγώ δεν έλεγα ότι ήθελα κάτι ελληνικό. Οκ, ήθελα αυτό. Όχι, αλλά το ακούω. Τζορτζίνα Καλές, Τζον Λασερός. Δεν τους ξέρω, ας τους μάθω. Δεν μπορώ να φανταστώ αυτό το τραγούδι να μας εκπροσωπεί. Νομίζω είναι από το πιο αδύναμα που έχουμε. Αφροδίτη or Αθήνα. Λέει Ξανώνα Ζαν. Δεν ενθουσιάζομαι. Δεν ξέρω αν έχω αρχίσει να κουράζομαι επειδή είναι πολλά τα τραγούδια, αλλά... Play it like a drum. Εντάξει, δεν χρειάζεται η στίχη να είναι βαθιστόχαστη, αλλά... Play it like a drum. Τι play it like a drum? Αθήνα, Αφροδίτα, ξενοφώνα. Όχι. Περήφανα σου λέω,
Όχι. Όπα, αυτό θέλω να το ακούσω λίγο πιο δυνατά. Οκ, αυτό είναι ενδιαφέρον. Πώς έρχεται από πίσω το production. Έλα τα vocals, πάμε. Τελευταίο, 12ο, για να δούμε. Θα είναι το 12ο καλό. Δεν νομίζω. Μου κάνει λίγο της άρνησης στο νερό, για όσους ξέρουν. Τι ξέρω, λίγο διάφορο αυτό. Δεν ξέρω, μετά από την κλαβδία που είχε στο traditional αλλά είχε μια μοντέρνα χρειά, αυτό μου φάνηκε λίγο πιο ξεπερασμένο και δεν μου μένει κιόλας, δεν ξέρω. Λοιπόν, εγώ θα σας τα πω. Πολύ ωραία. Δεν ξέρω, ίσως επειδή άκουσα μόνο 1 λεπτό από το καθένα, προφανώς δεν άκουσα ας πούμε το τελείωμα, ήταν μάλλον κάπου το ενδιάμεσο που ακούσαμε, δηλαδή δεν ακούσαμε το κανένα transpose ή καμιά γέφυρα ή έτσι το... Σίγουρα πιστεύω όλα τα τραγούδια θα έχουν κάποιο έτσι πικ που μπορεί να μην το ακούσαμε. Αλλά σε γενικές γραμμές μπορώ να πω ότι το επίπεδο ήταν πολύ καλό. Δηλαδή δεν είχε κάποιο τραγούδι που να πεις ok, βίσμα. Μπορεί και να υπήρχε, δεν ξέρω, αλλά δεν φάνηκε. Δεν νομίζω ότι υπάρχει ένα τραγούδι που να πεις ότι αυτό τελείωσε τύπου γιατί τον κάνουμε τον τελικό. Όχι. Αν έπρεπε να ξεχωρίσω κάποια, θα έβαζα ένα top 3, λίγο τι πιστεύω αλλά και τι μ' αρέσει. Βαρβάρα Αργυρού, Barbs, πώς λέγεται, με το Siren. Η Ευαγγελία με το Βάλε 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 και Αστερομάτα Κλαβδία. Δηλαδή, με μια πρώτη σκέψη αυτά θυμάμαι. Αυτά μου έρχονται. Πιστεύω κάπου εκεί θα είμαστε. Και αν είμαστε κάπου εκεί, είμαστε ok. Είναι καλά. Θλίβομαι λίγο γιατί εντάξει, μετά από τη Μαρίνα, μετά από τη Μαρίνα το χάος, δηλαδή let's be real, δεν ξέρω. Αντικειμενικά, τύπου αυτό που έγινε πέρυσι δεν θα ξαναγίνει. Αλλά οκ. Για να δούμε. Γράψτε μου στα σχόλια ποιο σας άρεσε, γράψτε μου ποιο θα ψηφίζατε εσείς, γράψτε μου τι πιστεύετε, γράψτε μου. Και επειδή όντως έχω πορεία να δω ποιο σας αρέσει και επειδή όσο γράφετε σχόλια ανεβαίνει το βίντεο. Τροπή. Αυτά. Καλή επιτυχία Ελλάδα, καλή επιτυχία Κύπρο. Ραντεβού στη Βασιλεία. Not, εδώ στο YouTube. Εδώ θα είμαστε να τα λέμε. Bye bye.